Ο Ιερός Ναός του Αγίου Θεράποντος είναι το μεγαλύτερο κτίσμα που δεσπόζει με τον επιβλητικό όγκο του στην πόλη της Μυτιλήνης και αποτελεί σήμα κατά τεθέν της Λέσβου. Ο εξωτερικός διάκοσμος είναι δημιούργημα του φημισμένου λέσβιου ζωγράφου και γλύπτη Νικόλαου Κεσανλή. Η ποικιλότητα των στοιχείων που τον συνθέτουν τον καθιστά εντυπωσιακό, καθώς ο ναός είναι χτισμένος με λαξευτούς λίθους. Είναι μάλιστα γνωστό ότι μεγάλο μέρος του υλικού για την ανέγερση του ναού μεταφέρθηκε από το φημισμένο λατομείο Σάρμοσακ της Μικράς Ασίας. Στην πρόσωψή του υπάρχουν δύο επάλληλες σειρές σκιώνων ιωνικού και κορινθιακού ρυθμού. 5 τρούλοι επιστρέφουν το οικοδόμημα. Κάθε τρούλος στηρίζεται σε αετώματα τα οποία έχουν διακοσμηθεί με ζωγραφιές και γλυπτά. Βέβαιο είναι ότι ο νέος ναός του Αγίου Θεράποντα ξεκίνησε να λειτουργεί το 1900, παρά το γεγονός ότι ήταν ημιτελής, καθώς γινόντουσαν έργα τα οποία είχαν εγκριθεί από τον τότε Μητροπολίτη Καλίνικο και σύμφωνα με μαρτυρίες του ιδίου θα βελτίωναν την εικόνα του Ιερού Ναού. Εκείνη την περίοδο διενεργήθηκαν έρανοι με σκοπό τη συμμετοχή του λαού οικονομικά, έτσι ώστε αφενός να χρηματοδοτηθεί το έργο και αφετέρου να ελαφρυνθεί και η Μητρόπολη, καθώς το χρηματικό κεφάλαιο όλου του έργου δεν γίνονταν πρακτικά να το καλύψει εξ ολοκλήρου μόνη της. Τέλος, πρέπει να τονίσουμε πως ο ναός φιλοξενεί τον τάφο του λέσβιου Μητροπολίτη Ουγγροβλαχιάς Ιγνάτιου, ενός από τους μεγάλους πρωταγωνιστές της Επαναστάσεως του 1821. Η μαρμαρινή σαρκοφάγος του βρίσκεται στον κυρίως ναό. Το σημαντικότερο κοιμήλιο του ναού είναι η εικόνα του Αγίου Θεράποντος χρονολογημένη στο έτος 1651.